Ξιάδη, έχω πάρα πολλές ερωτήσεις για τον Έμφυα να σας κάνω, αλλά θέλω να προχωρήσουμε λίγο παραπάνω, αν έχουμε παρακάτω, γιατί αν έχουμε χρόνο θα επανέλθουμε στον Έμφυα, γιατί είναι πολλοί που διαμαρτύρονται, άνεργοι κυρίως, οι οποίοι λένε ότι καλούνται να πληρώσουν Έμφυα και ότι έχει μειωθεί το ποσοστό των ανθρώπων που απαλλάσσονται από τον Έμφυα. Θα μου τα απαντήσετε αν έχουμε χρόνο παρακάτω το συγκεκριμένο θέμα. Και θέλω να πάμε λίγο στα έσοδα. Έχω την ανακοίνωσή σας εδώ, κύριε Αλεξιάδη, Παρασκευή 19 Αυγούστου, δηλαδή πριν από τρεις μέρες, με τα έσοδα. Η πραγματικότητα είναι ότι τα έσοδα από τον Ιανουάριο ως τον Ιούλιο, με τους πίνακες που παραθέτετε εσείς στο Υπουργείο, κάθεσα και τους διάβασα αναλυτικά, είναι 2,28 πάνω από το στόχο. Τα καθαρά έσοδα είναι 1,01% πάνω από το στόχο. Αλλά η πραγματικότητα είναι επίσης ότι ο Ιούλιος, ο οποίος ήταν ένας μήνας που έχει αύξηση ΦΠΑ από το 23 στο 24, είναι χαμηλότερα τα έσοδα. Και στα Τελωνία και στις ΔΟΗ. Θα σας πω. Θα σας απαντήσω ένα-ένα. Πρώτα απ' όλα είναι πολύ ευχάριστο το ότι συζητάμε σε εκπομπή στην ελληνική τηλεόραση, σε ιδιωτικό κανάλι, το πώς πάνε τα έσοδα του 2016. Γιατί από τον Ιανουάριο μέχρι και τον Ιούνιο, που τα έσοδα ήταν πάνω από το στόχο κάθε μήνα και μάλιστα σε πολύ μεγάλο αριθμό, δεν πολύ ακουγόταν αυτό ως είδηση. Δεν το μαθαίναμε. Κάνετε λάθος. Συγγνώμη, κάνετε λάθος. Κάνατε λάθος. Εγώ να διατυπώσω την άποψή μου. Ναι, αλλά όχι. Να διατυπώσετε την άποψή σας. Αλλά επειδή είστε σε ένα κανάλι το οποίο παίζει από το πρωί μέχρι το βράδυ ενημέρωση και έχει συνέχεια και οικονομικές ειδήσεις, μπορείτε να το λέτε αυτό. Δεν μπορώ να μιλάω γενικά για τα κανάλια όταν είμαι σε ένα κανάλι. Όχι. Αν το απαγορεύσει και αυτό, τότε. Όχι, δεν απαγορεύω τίποτα. Λέω, δεν απαγορεύω. Να μην παρεξηγηθούμε. Καταρχάς, εγώ προτείνω, λέω, επειδή δεν είμαι στο στούντιο, να μην μιλάμε ένας πάνω στον άλλο για να καταλαβαίνει ο κόσμος τι λέμε. Προφανώς. Λέω λοιπόν, ναι, το προηγούμενο εξάμηνο, το ότι πιάναμε πολύ πιο πάνω από τους στόχους κάθε μήνα ήταν κάτι που περνούσε στα ψηλά, σε εφημερίδες, σε site, σε κανάλια και πολλές φορές ακούγαμε και διάφορα τερατουργήματα. Τον μήνα Ιούλιο η πραγματικότητα ποια είναι? Γι' αυτό σας έστειλα τους πίνακες, γιατί είναι καλό να έχετε ακριβώς τα στοιχεία. Τον μήνα Ιούλιο είχαμε το πιο μεγάλο στόχο σε σχέση με όλους τους μήνες του 2016. Mm-hmm. Είχαμε στόχο 5,57 δις να πιάσουμε σε ένα μήνα και καταφέραμε και εισπράξαμε μέσα σε ένα μήνα στόχο 5,23 δις. Δηλαδή περίπου 94% επίτευξη του στόχου. Να. Σε επίπεδο μηνός λοιπόν δεν μπορέσαμε να πιάσουμε στόχο του προϋπολογισμού, ακριβώς ήταν πολύ μεγάλος. Σε επίπεδο 7 μήνου όμως έχουμε πιάσει το στόχο. Και αν δούμε γενικώς τα έσοδα, παρά το ότι είπατε κι εσείς πριν και έχετε δίκιο ότι η κίνηση στην αγορά δεν μεγαλώνει, τα προβλήματα είναι συγκεκριμένα, η οικονομική κατάσταση επιχειρήσεων του κόσμου, δεν εκπληρώνεται αυτό εδώ που ακούμε πολλές φορές από ορισμένα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ότι καταραίουν τα έσοδα, καταραίει ο ΦΠΑ κτλ. Πήρα σήμερα για παράδειγμα τα έσοδα του ΦΠΑ για τον Ιούλιο. Τα έσοδα του ΦΠΑ για τον Ιούλιο από τις εφορίες είναι, συν 7,7%. Λέω από τις εφορίες γιατί τα τελωνιακά έσοδα δεν ακολουθούν πάντα μια ευθύγραμμη πορεία, γιατί μπορεί να έχουν ειδικούς παράγοντες. Κάνουμε δηλαδή μια ρύθμιση για το θέμα των αυτοκινήτων, αυξάνουν τιμές των αυτοκινήτων. Κάνουμε μια άλλη ρύθμιση για τα τσιγάρα, μπορεί να αυξηθούν ή να μειωθούν. Και αν πάμε ειδικά στις τουριστικές περιοχές, ναι, και κλείνω με αυτό γιατί ξέρω ότι κουράζουν τα νούμερα, θα δούμε ότι για παράδειγμα στη Ρόδο τον Ιούλιο συν 36%, πάνω από το στόχο δηλαδή, στη Σαντορίνη συν 82%, στην Πάρο συν 35%, στην Κέρκυρα συν 20%, πάνω από το στόχο που είχε ο αντίστοιχος μήνας. Άρα και ο ΦΠΑ από τον χώρο του τουρισμού που μας ενδιαφέρει πάρα πολύ για τον μήνα Ιούλιο πήγε καλά. Δεν υπήρχαν περιοχές όπου δεν επετεύχθη ο στόχος, έτσι όπως είπατε για τα νησιά της Ρόδου, της Σαντορίνης, έχουμε, ναι, έχουμε και άλλες περιοχές που δεν έχουν επετεύχθη ο στόχος, γιατί να πάρετε υπόψη ότι έχουμε τα προβλήματα των προσφυγικών ροών, μάλιστα, που μειώσανε τον τουρισμό σε κάποιες περιοχές. Έχουμε αυτά τα προβλήματα. Αισιοδοξείτε, κύριε Υπουργέ, ότι θα πιάσετε τους στόχους μέχρι το τέλος του έτους, γιατί όπως λέγαμε και πριν, οι πολίτες, και το ξέρετε κι εσείς, καλούνται να πληρώσουν ένα βαρύ κόστος, ειδικά το δεύτερο εξάμηνο που είναι οι μεγάλες πληρωμές. Είναι φόρος εισοδήματος, είναι έμφυα, είναι οι ρυθμίσεις που τρέχουν και έχουμε οι περισσότεροι από τους πολίτες, είναι τέλη κυκλοφορίας, είναι. Έχει αρκετά πράγματα το επόμενο χρονικό διάστημα. Αισιοδοξείτε ότι θα καταφέρουν οι πολίτες να ανταποκριθούν. Εδώ θα είμαστε και θα το ξανασυζητήσουμε. Είναι θέμα εκτίμησης αυτό. Αλλά όπως κάθε χρόνο, όλα τα χρόνια, η μεγάλη
πληρωμή των φόρων έρχεται περίπου από το Σεπτέμβριο μέχρι και το τέλος του χρόνου ή τον Ιανουάριο. Ναι. Αυτό είναι κάτι που γίνεται κάθε χρόνο. Ναι. Δεν είναι κάτι που έγινε φέτος αυτό. Δεν είπαμε ότι έγινε. Τώρα σε επίπεδο φορολογίας γνωρίζουμε σε επίπεδο κυβέρνησης πάρα πολύ καλά τα προβλήματα που έχουν οι πολίτες, τα προβλήματα που έχουν οι επιχειρήσεις. Δεν έχουμε όμως κάποια άλλη δυνατότητα. Πρέπει να επιτευχθούν αυτοί οι στόχοι. Πρέπει να καταλάβουμε ότι για να μπορέσουμε κάποτε να φύγουμε από την εποπτεία και να πάμε σε κάποια άλλη λειτουργία της οικονομίας, πρέπει να υλοποιηθεί αυτό το πρόγραμμα. Μακάρι να μπορούσαμε να κάνουμε κάτι άλλο. Μάλιστα. Με τις αποδείξεις, κύριε Υπουργέ, που είναι ένα νομοσχέδιο δικό σας, αν δεν κάνω λάθος, τι θα γίνει? Έχουμε σε εκκρεμότητα το νομοσχέδιο για το πλαστικό χρήμα, για τις ηλεκτρονικές συναλλαγές δηλαδή. Ναι. Ήταν να κατατεθεί μέχρι να κλείσει η Βουλή για λόγους οριστικοποίησης κάποιων θεμάτων, διότι πρέπει να υπάρχει διαπραγμάτευση πριν τα νομοσχέδια. Δεν το προλάβαμε εκείνο το διάστημα. Το νομοσχέδιο αυτό για το πλαστικό χρήμα και το νομοσχέδιο για την εθελοντική αποκάλυψη κεφαλαίων είναι από τα πρώτα που θα έρθουν μόλις ανοίξει η Βουλή. Επομένως, κρατάνε οι πολίτες αποδείξεις ή δεν κρατάνε? Τι κάνουν με τις αποδείξεις τους? Οι πολίτες κρατούν αποδείξεις, ζητούν πρώτα απ' όλα αποδείξεις και κρατούν αποδείξεις. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή, ας το πούμε έτσι, υποχρέωση από τον νόμο με την έννοια ότι υπάρχει μια διάταξη που λέει ότι πρέπει να κρατάμε τόσο, αλλά πρέπει να κρατούμε τις αποδείξεις για πολλούς λόγους. Σε ό,τι αφορά το θέμα του τι θα γίνει όταν έρθει το νομοσχέδιο για το πλαστικό χρήμα, από την περίοδο που θα έχουμε τις αποδείξεις, δηλαδή θα τις αποκτούμε με πλαστικό χρήμα, δεν χρειάζεται να τις κρατάμε γιατί θα έχει τα στοιχεία του Υπουργείου Οικονομικών από τις τράπεζες. Πάμε σε μια άλλη εποχή όταν ξεκινήσει αυτή η διαδικασία. Πάντως, μέχρι να ισχύσει αυτό, για να είμαστε καθαροί, προχωράει καλά. Ναι, μέχρι να ισχύσει αυτό, οι πολίτες πρέπει να κρατούν αποδείξεις. Δεν υπάρχει, αυτό είπα και πριν, δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή νομική υποχρέωση να κρατούν αποδείξεις. Με την έννοια ότι πρέπει να φέρεις τόσες αποδείξεις στη φορολογική σου δήλωση για να αναγνωριστεί αφορολόγητο. Αυτό θα γίνει με τη διάταξη που θα έρθει με το νομοσχέδιο για το πλαστικό χρήμα. Μέσα σε αυτή τη διάταξη, κύριε Υπουργέ, θα είναι και η σύνδεση των ταμιακών? Ελπίζουμε να είναι και η σύνδεση των ταμιακών μηχανών, διότι θα βοηθήσει πάρα πολύ η σύνδεση των ταμιακών μηχανών με το τάξης. Το Υπουργείο Οικονομικών, όπως ξέρετε, είναι μπροστά σε πάρα πολύ μεγάλες αλλαγές, σε πάρα πολύ μεγάλες διασταυρώσεις. Όχι αυτά τα περίεργα που ακούμε για Facebook, για Instagram και τέτοια. Δηλαδή, μην φτάνουμε τώρα σε καταστάσεις που μας πάνε στην άλλη πλευρά. Εδώ πάμε σε καταστάσεις να διασταυρώσουμε. Μισό λεπτό, αυτά από κυβερνητικές πηγές βγήκανε. Δεν τα βγάλαν δημοσιογράφοι μόνοι τους στο Facebook. Θα τα πάρουμε ένα-ένα. Έχουμε τόση πολλή δουλειά. Δεν ξέρω ποια κυβερνητική πηγή τα έχει δώσει αυτά. Έχουμε τόση πολλή δουλειά να κάνουμε. Να διασταυρώσουμε αρχεία που έχουμε στο Υπουργείο Οικονομικών. Να διασταυρώσουμε αρχεία που έχουμε από το χώρο των τραπεζών. Να διασταυρώσουμε αρχεία που έχουμε από άλλες χώρες. Ας κάνουμε αυτή τη δουλειά πρώτα και μετά να ασχοληθούμε με το Facebook και το Instagram. Γιατί κάποιοι πάνε να βρουν το σημείο που θα δημιουργήσουν την πλάκα και το αστείο και να ευτελίσουν μια προσπάθεια που γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια διασταυρώσεως του Υπουργείου Οικονομικών. Και αυτή η προσπάθεια είναι που τραβάει όλη μας την προσοχή. Οπότε δεν είναι σοβαρά πράγματα όλα αυτά περί Facebook, Twitter, Instagram και όλα αυτά και που βγάζει ο άλλος φωτογραφία? Όταν μπορέσουμε και διασταυρώσουμε όλα αυτά τα στοιχεία που έχουμε αυτή τη στιγμή και έχουμε αγωνία για το ποια θα είναι το αποτέλεσμα της διασταύρωσης, τι έσοδα θα έχουμε κτλ. Όταν μπορέσουμε και τελειώσουμε με αυτά, να ασχοληθούμε και με τα άλλα. Αλλά ας τελειώσουμε πρώτα αυτά, γιατί μερικές φορές διαβάζω ότι εγώ τίτλους. Δεν ξέρω πώς βγαίνουν αυτά τα πράγματα και από πού κυκλοφορούν. Αλλά σας είπα, αυτό που έχουμε μπροστά μας είναι να κάνουμε συγκεκριμένες διασταυρώσεις με συγκεκριμένα αρχεία, τα οποία κάνουμε αυτή την περίοδο. Παράλληλα με αυτές τις διασταυρώσεις, κύριε Υπουργέ, θα τρέχουν και οι κατασχέσεις, για τις οποίες επίσης διαβάζουμε. Και για πολύ χαμηλά ποσά. Οι κατασχέσεις, μια και το ρωτάτε, είναι μια νομοθεσία που δεν ήρθε στο Υπουργείο Οικονομικών όταν ήρθε ο Αλεξιάδης, γιατί μερικοί με κατηγορούν και γι' αυτό. Είναι νομοθεσία που υπάρχει από την δεκαετία του 70. Υπάρχει αυτό το θεσμικό πλαίσιο, το οποίο δίνει δυνατότητα στο δημόσιο, για χρέη προς το δημόσιο, να γίνονται κατασχέσεις. Και μια και το συζητάμε αυτό, γι' αυτό ξαναλέμε και παρακαλούμε τους πολίτες, είτε έχουν χρέη στην εφορία είτε όχι, να πάνε και να δηλώσουν έναν ακατάσχετο τραπεζικό λογαριασμό, όπου θα έχουν 1.250 ευρώ το μήνα χωρίς να έχουν κίνδυνο κατασχέσεων, διότι πάρα πολλοί πολίτες που διαμαρτύρονται μετά δεν έχουν κάνει αυτή την πολύ απλή διαδικασία. Μάλιστα. Πάντως, είναι αρκετές κατασχέσεις, ναι. Και υπάρχουν. Είναι αρκετές οι κατασχέσεις, διότι πρέπει να πιάσουμε συγκεκριμένους στόχους και σε σχέση με τις κατασχέσεις
Πρέπει να καταλάβουμε ότι όταν ότι τελείωσε μια εποχή όπου αφήναμε τα χρέη μας αρρύθμιστα. Ναι, κύριε Αλεξάνδη, αν ο 70χρονος χρωστάει 150 ευρώ και παίρνει 6 εκατοστάρικα σύνταξη και έχει ξεχάσει να δηλώσει τον ακατάσχετο λογαριασμό, τώρα του κάνεις κατάσχεση 150 ευρώ, λαϊκίζω τώρα, το ξέρω, αλλά είναι πραγματικότητα, μας έτυχε περίπτωση. Θα βρει τα μισά δηλαδή μέσα. Και εμείς μέσα στην κοινωνία ζούμε και μας έχουν τύχει και εμάς τέτοιες περιπτώσεις. Αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά. Πολλές φορές στον τομέα της φορολογίας, αν αφήσεις κάτι να είναι αποτέλεσμα υποκειμενικής κρίσης, ξεκινούν άλλα φαινόμενα που δεν θέλει κανένας. Σε ό,τι αφορά λοιπόν το ζήτημα αυτό, ένα, πρέπει να τρέξουν όλοι και να δηλώσουν τον ακατάστητο λογαριασμό. Δεύτερον, πρέπει να ρυθμίζουν όλοι τα χρέη τους. Από τον Ιούλιο και μετά ισχύει η διάταξη ότι αν δεν πληρώνεις ένα χρέος σου μέσα σε 15 μέρες, χάνεις και τη ρύθμιση των 100 δόσεων που είχες κάνει. Έτσι είναι. Πρέπει, και το λέμε τα κάθε μέρα εμείς. Είτε να τα πληρώνουν είτε να τα ρυθμίζουν. Και υπάρχουν δυνατότητα να ρυθμίζονται τα χρέη. Υπάρχει περίπτωση να έρθει καμιά καινούργια ρύθμιση, γιατί τα χρέη συσσωρεύονται. Το ξέρετε κι εσείς ότι κάθε μήνα που περνάει αυξάνεται κατά 1 δισεκατομμύριο τα χρέη των πολιτών προς το κράτος. Και να μας πείτε και τι γίνεται με τις επιστροφές των χρεών του κράτους προς τους ιδιώτες. Επειδή κάνατε παράπονο ότι δεν έρχομαι στο στούντιό σας, εγώ να έρθω αύριο στο στούντιο, γιατί έχω εδώ τον πίνακα. Δεν αυξήθηκε σε κανένα μήνα του 2016 κατά 1 δις τα ληξιπρόθεσμα χρέη. Το Μάιο πόσο αυξήθηκαν? Που είπατε πριν. Σε κανένα μήνα δεν αυξηθήκανε κατά 1 δισεκατομμύριο. Κάτω από 1 δισεκατομμύριο ήταν. Αλλά σε ό,τι αφορά. 950 εκατομμύρια, κύριε Υπουργέ, έγινε. Το παίρνω πίσω. Δεν είναι 1 δισεκατομμύριο, 900 εκατομμύρια. Ναι. Απλά να θυμίσω. Σε κάποιους μήνες είναι 390 εκατομμύρια, 218. 327 δεν είναι αυτό που υπόθηκε, ότι 1 δις κάθε μήνα είναι λιγότερα τα ποσά. Καταλαβαίνουμε ότι με μεγάλη δυσκολία το κάνει αυτό ο κόσμος και οι επιχειρήσεις. Ναι. Δεν λέμε ότι το κάνει με ευκολία. Απλά δεν έχουμε άλλη δυνατότητα. Δυστυχώς πρέπει να εισπράττουμε αυτά τα χρέη. Και κυρίως ασχολιόμαστε με τα καινούργια χρέη. Δεν πρέπει να έχουμε μία λογική ότι θα έχονται συνέχεια καινούργιες ρυθμίσεις. Κάποια στιγμή, κύριε Υπουργέ, δεν πρέπει να ασχοληθούμε και με τα χρέη του κράτους προς τους επιχειρηματίες. Βεβαίως δεν είναι στη δική μου αρμοδιότητα. Εγώ, σε ό,τι αφορά το θέμα της επιστροφής των φόρων, οι επιστροφές των φόρων από τα στοιχεία που σας έχω στείλει δείχνει ότι όχι απλά πιάνουμε το στόχο του προϋπολογισμού, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που είμαστε περίπου 80%, τον μήνα Ιούλιο ήμασταν 86% πάνω από το στόχο. Δηλαδή δίνουμε επιστροφές φόρων στον κόσμο. Δεν ισχύουν αυτά που ακούγονται, ότι κρατάμε πίσω τις επιστροφές. Ναι. Είπατε ότι ρύθμιση 100 δόσεων δεν θα ξαναυπάρχει. Για να το καθαρίσουμε, γιατί μιλήσαμε πάνω και δεν το έχουμε καθαρό αυτό. Δεν μπορούμε να έχουμε συνέχεια ρυθμίσεις των 100 δόσεων. Πρέπει να καταλάβουμε ότι δόθηκε μια δυνατότητα για τα παλιά χρέη. Πρέπει οι πολίτες να συνοηθούν με τους λογιστές τους και με τις εφορίες τους για κάποιες περιπτώσεις που χάσαν τη ρύθμιση, μπορούν να ξαναενταχθούν σε συγκεκριμένες περιπτώσεις και πρέπει να το μελετήσουν και να το κάνουν. Δεν μπορεί να έχουμε συνέχεια ρυθμίσεις των 100 δόσεων. Για τα καινούργια χρέη πρέπει οι πολίτες να φροντίζουν να τα ρυθμίζουν στις δυνατότητες που δίνει αυτή τη στιγμή ο νόμος. Δεν μπορούμε να έχουμε συνέχεια ρυθμίσεις των 100 δόσεων. Και επειδή μου είπατε για το δισεκατομμύριο, διαβάζω από την ΕΡΤ, από το ΕΡΤ.gr. Αύξηση 1 δισεκατομμύριο, 223 εκατομμύρια ευρώ παρουσίασαν τα νέα ληξιπρόθεσμα χρέη προς το δημόσιο τον Ιούνιο, σύμφωνα με τα στοιχεία της Γενικής Γραμματείας Δημοσίων Εσόδων. Θα σας στείλω τα στοιχεία για όλο το εξάμηνο, Θα σας στείλω τα στοιχεία για να δείτε για όλους τους μήνες ακριβώς το πόσο είναι. Μάλιστα. Ευχαριστούμε, κύριε Υπουργέ. Περιμένουμε να έρθετε εδώ, όπως το είπατε, και να βρούμε και την αξιωματική αντιπολίτευση με τα στοιχεία του. Έτσι. Να έρθετε εδώ και να μιλήσετε πάνω σε πολύ συγκεκριμένα πράγματα και αριθμούς. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι. Θα έρθω γιατί κάποια στιγμή πρέπει να γίνει ένας διάλογος με τα άλλα κόμματα ως προς το τι προτείνουν στη φορολογία. Διότι ακούμε πάρα πολύ γκρίνια και κριτική, πρόταση δεν ακούμε. Γιατί δεν τον προκαλείτε στο διάλογο αυτό? Θα τον προκαλέσουμε εμείς, ρε παιδί μου. Πολύ ευχαρίστως να κανονίσουμε, όχι πρωινή ώρα, γιατί είμαστε στο γραφείο και έχουμε χάσει πολλή ώρα ήδη. Θα το κάνουμε βράδυ. Απογευματινή ώρα να κανονίσουμε μια εκπομπή. Θα βρεθεί η ώρα. Και επειδή. Βεβαίως. Εδώ είμαστε. Και μας λένε εδώ για τις 100 δόσεις, κύριε Αλεξιάδη, λένε, αφού κάποιος δεν μπορεί να πληρώσει σε 12, δεν μπορεί να πληρώσει τις 100, πώς να πληρώσει σε 12 και σε 5 και σε 6. Σε 12 θα πληρώσει τη ρύθμιση, το ποσό της δόσης που λήγει τώρα. Δηλαδή κάποιος δεν μπορεί να πληρώσει τη δόση του ένφια, θα πάει να τη ρυθμίσει σε 12 δόσεις. Ναι. Δεν λέμε για τα συνολικά χρέη, άρα η συγκεκριμένη μονοδόση θα είναι. Μάλιστα.
Βοήθειά μας, κύριε Υπουργέ, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.